Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα Smart Contract Crowdfunding αναπτυγμένο σε Solidity. Η ανάπτυξή του πραγματοποιήθηκε τοπικά με τον Ganas για ταχύτερες δοκιμές και στη συνέχεια το συμβόλαιο θα δημοσιευτεί στο δημόσιο testnet της Apollo. Ας ξεκινήσουμε με τη δημιουργία της πρώτης καμπάνιας με τίτλο My Tech Startup. Κάθε pledge έχει κόστος 0,01 Ether και απαιτούνται 5 pledges για να ολοκληρωθεί η καμπάνια. Το συμβόλαιο απαιτεί 0,02 Ether για τη δημιουργία της καμπάνιας. Εδώ βλέπουμε ότι η διεύθυνση αντιστοιχεί στη διεύθυνση που χρησιμοποιούμε και βλέπουμε και τα στοιχεία της καμπάνιας. Θα δημιουργήσουμε τώρα μια δεύτερη καμπάνια με τίτλο My AI Research. Με ίδιο κόστος ανά pledges, αλλά αυτή τη φορά απαιτούνται 10 pledges για την ολοκλήρωσή της. Και πάλι πληρώνουμε 0,02 Ether για τη δημιουργία της καμπάνιας. Έτσι δημιουργήσαμε δύο καμπάνιες από την ίδια διεύθυνση. Στη συνέχεια θα χρηματοδοτήσω την πρώτη καμπάνια επενδύοντας 2 shares που ισοδυναμούν με 0,02 Ether. Η χρηματοδότηση ολοκληρώνεται επιτυχώς και τα pledges αυξάνονται σε 2. Επίσης, στη μεταβλητή Backer βλέπουμε τη δική μας διεύθυνση, δηλαδή τη διεύθυνση του επενδυτή. Καλώντας την Get Investors, βλέπω τις διευθύνσεις που έχουν επενδύσει σε συγκεκριμένη καμπάνια με τα αντίστοιχα ποσά. Καλώντας την Get Active, βλέπω τις ενεργές καμπάνιες. Αλλάζοντας διεύθυνση και χρηματοδοτώντας και πάλι την πρώτη καμπάνια, αλλά αυτή τη φορά με 3 shares που ισοδυναμούν σε 0,03 Ether, βλέπουμε ότι η διεύθυνση του backer αλλάζει. Δοκιμάζω να ακυρώσω με αυτή τη διεύθυνση την καμπάνια, αλλά μου εμφανίζεται το μήνυμα Not Authorized καθώς δεν είναι Owner. Αλλάζω και πάλι στη διεύθυνση του Owner και βλέπω ότι ο αριθμός των pledges έχει ολοκληρωθεί για τη συγκεκριμένη καμπάνια και προχωράω στην ολοκλήρωσή της. Βλέπουμε εδώ ότι το 80% δηλαδή 0,04 Ether πηγαίνει στους επιχειρηματίες, ενώ το υπόλοιπο 20% των total fees, δηλαδή 0,01 Ether, προστίθεται στο συμβόλαιο, καθώς τα total fees είναι 0,05 Ether. Με την εντολή Withdraw Fees θα αποσύρω τα fees που συγκεντρώθηκαν από τις ολοκληρωμένες καμπάνιες, το ποσό που θα λάβει ο ιδιοκτήτης είναι 0,02 Ether και τα fees μεταφέρονται στη διεύθυνση του ιδιοκτήτη, ενώ το total fees μηδενίζεται. Και προσπαθούμε να ξαναακυρώσουμε την καμπάνια μας. Αλλά δεν μας επιτρέπεται. Προχωράμε λοιπόν στη δημιουργία μιας ακόμα καμπάνιας με τίτλο My Startup Campaign. Αφού τη δημιουργήσουμε, πάμε να τη χρηματοδοτήσουμε. Χρηματοδοτούμε με την πρώτη διεύθυνση τη συγκεκριμένη καμπάνια με ένα share, δηλαδή 0,01 Ether. Καλώντας τη συνάρτηση Get Balance Off, θα πάρουμε το balance της συγκεκριμένης διεύθυνσης. Επενδύοντας τώρα με την άλλη διεύθυνση 3 shares, δηλαδή 0,03 Ether, και στη συνέχεια καλώντας πάλι τη συνάρτηση Get Balance Off, θα πάρουμε και το balance αυτής της διεύθυνσης. Αφού αποθηκεύσουμε κάπου το balance και των δύο διευθύνσεων, πριν ακυρώσουμε την συγκεκριμένη καμπάνια, προχωράμε στην ακύρωση της καμπάνιας από τον owner. Εδώ βλέπουμε τα ποσά που πρέπει να επιστραφούν ως αποζημίωση στους επενδυτές. Και πάμε να τσεκάρουμε με την συνάρτηση Get Balance Off αν έχουν επιστραφεί σωστά. Καλώντας μία με την πρώτη διεύθυνση και μία με τη δεύτερη, ελέγχουμε τα ποσά και βλέπουμε ότι έχει επιστραφεί σωστά στην πρώτη διεύθυνση 0,01 Ether, ενώ στη δεύτερη 0,03.